Από εδώ. Τι από εδώ? Το δωμάτιό σας. Η κυρία είπε να σας ετοιμάσω το μεγάλο ξενώνα που βλέπει στη θάλασσα. Μάλιστα. Περάστε. Εγώ. Μάλιστα. Τι είναι, τι κοιτάτε? Ήθελα να δω, θα τη σηκώσετε στα χέρια. Το έχω δει στο σινέμα. Αφού το έχει δει στο σινέμα, ας μην της χαλάσουμε το χατήρι. Ας το δει και στο θέατρο. Ζηλίκια. Τι ήταν αυτό, βρε παιδί μου? Τουλάχιστον την περάσαμε αξιοπρεπώς, Μέχρι τώρα καλά. Παρακάτω μου δίνε τι θα γίνει.